Προσαρμόσουμε, αλλάζω. Κακές συνήθειες υποτάσσω. Καλές συνήθειες θαυμάζω. Προσαρμόζουμε, αλλάζω. Καλώς όρισες στο κέντρο Αλλάζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Λίζα, για την πρόσκληση. Θέλω να μας πεις ποιος είσαι. Είμαι ο Λάμπρος ο Κυπρή, είμαι καρδιολόγος με εξειδικευτική εντατική θεραπεία. Διατηρώ ιδιωτικό ιατρείο στην Λευκοσία και ασχολούμαι με όλο το φάσμα των καρδιαγγειακών παθήσεων. Η καρδία νομίζω είναι ένα από τα πιο σημαντικά όργανα του σώματός μας. Εντάξει, αν θα τα βάλουμε σε σειρά, δεν ξέρω αν μπορούμε να τα βάλουμε σε σειρά σημαντικότητας, ποιο είναι το πιο σημαντικό. Αλλά ναι, είναι σαφέστατα, δηλαδή όταν σταματήσει η λειτουργία της καρδίας, τότε επέρχεται ο καρδιακός θάνατος. Επομένως, ναι, είναι από τα πιο σημαντικά όργανα και η λειτουργία όλου του καρδιαγγειακού συστήματος, γιατί συνήθως όταν λέμε καρδία, η καρδία συνδέεται με τα αγκία, τις αρτηρίες, τις φλέβες. Το αναφέρουμε με τον όρο καρδιαγγειακό σύστημα, καρδιά και αγκία μαζί. Οπότε, ναι, είναι ένα σύστημα παραόργανων, το οποίο επηρεάζεται σε μεγάλο βαθμό από εξωτερικούς παράγοντες, όπως παραδείγματος χάρη οι διάφορες ψυχολογικές επιδράσεις. Πώς επιδρούν η ψυχολογία πάνω στην καρδία? Καταρχάς, φυσιολογικά το καρδιαγγειακό σύστημα απαντά σε κάποιους εξωτερικούς ψυχογενείς παράγοντες. Παραδείγματος χάρη, όταν κάποιος αγχωθεί, όταν κάποιος στρεσαριστεί, το καρδιαγγειακό σύστημα αρχίζει να προετοιμάζει τον οργανισμό για το λεγόμενο fight or flight, δηλαδή στην επίδραση κάποιου εξωτερικού γεγονότος, είτε να παλέψει είτε να φύγει έγκαιρα. Επομένως, η προετοιμασία αυτή του οργανισμού από το καρδιαγγειακό σύστημα έχει να κάνει με αύξηση της λειτουργίας του καρδιαγγειακού συστήματος, ώστε έτσι να είναι πιο οξυγονωμένος ο οργανισμός, πιο έτοιμος, και τούτον γίνεται μέσω αύξησης της καρδιακής συχνότητας. Λέμε ότι κάποιος άμα αγχωθεί πρέπει να νιώθει ταχυκαρδία. Θα κάνει ταχυκαρδία. Αύξησης της έντασης της συστολής της καρδίας, αύξηση του τόνου των αγκίων και αύξηση και της αρτηριακής πίεσης. Επομένως, ναι, έναν εξωτερικό ψυχοσυναισθηματικό γεγονός θα επηρεάσει τη λειτουργία του καρδιακού συστήματος και σε φυσιολογικές καταστάσεις. Ένα παράδειγμα, βλέπουμε το συχνά άτομα τα οποία έρχονται στο ιατρείο και μετρούμε την πίεση. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο να έχουν αυξημένη πίεση. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ένας στους 3 ανθρώπους στο ιατρείο έχουν ψηλή πίεση, στο σπίτι έχουν κανονική πίεση. Συμβαίνει στα πλαίσια αυτού που σου ανέφερα, στα πλαίσια γιατί αισθάνονται κάποιο στρες όταν πάνε στο ιατρείο ο κόσμος. Ο μεγάλος φόβος προς τους γιατρούς. Ναι. Και λόγω αυτού μετρούμε αυξημένες τιμές αρτηριακής πίεσης. Υπάρχει και η λεγόμενη υπέρταση της λευκής μπλούζας. Η ψηλή πίεση που μετράται στη θέα λευκής μπλούζας. Εντάξει, είναι παλιότερος όρος. Τώρα δεν ξέρω πώς οι γιατροί φορούν λευκή μπλούζα. Νομίζω γι' αυτόν το άλλαξα. Εγώ φορούσα από το θέμα, πες μου. Ίσως γι' αυτόν αλλάξαν το χρώμα της μπλούζας. Ναι, ενδεχομένως. Επομένως, είναι φυσιολογική αντίδραση του ανθρώπινου οργανισμού σε τέτοιους εξωγενείς ψυχοσυναισθηματικούς παράγοντες να αλλάζει, ώστε έτσι να προετοιμαστεί. Και τούτον μπορεί να είναι καλό σε κάποιες περιπτώσεις, να προετοιμάσει τον οργανισμό για κάτι που έρχεται, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις μπορεί να είναι και κακό. Σε ποιες περιπτώσεις είναι κακό? Παραδείγματος χάρη, παρατηρήθηκε σε πολλές μελέτες ότι μετά από έντονα, μετά από μεγάλα γεγονότα που διαταράσσουν έντονα τη ψυχοσύνθεση ενός ατόμου, παρατηρήθηκε αύξηση των καρδιαγγειακών συμβαμάτων, αύξηση των καρδιαγγειακών θανάτων, των εφραγμάτων, των αριθμιών. Και υπάρχουν συγκεκριμένα παραδείγματα, κυρίως από τις Ηνωμένες Πολιτείες, μετά από κάποια έτσι καταστροφικά γεγονότα, από
τότε οι σεισμοί του Λος Άντζελες, μετά τα γεγονότα της 11 Σεπτεμβρίου, οι τυφώνες της Νέας Ορλεάνης, στη συνέχεια έγιναν μελέτες στον πληθυσμό. Μιλούμε για γεγονότα τα οποία έχουν αρνητικό αντίκτυπο. Βέβαια. Όχι μπορεί να είναι και κάτι θετικό. Μπορεί να είναι και κάτι θετικό, σπανιότερα. Δεν έγιναν μελέτες τουλάχιστον μετά από θετικά αντίκτυπα, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ ένα θετικό αντίκτυπο που να πιάει πολύ πληθυσμό. Έχουν αναφερθεί και μετά από σε ατομικών επίπεδων που έντονα γεγονότα που έχουν θετικό αντίκτυπο, αλλά σε επίπεδο μαζικού πληθυσμού οι μελέτες έγιναν μετά από τέτοιου είδους γεγονότα, τα οποία είχαν αρνητικές επιπτώσεις. Και σαφώς, τούτο μπορεί να δικαιολογηθεί με διάφορους τρόπους. Παραδείγματος χάρη, το που σου ανέφερα προηγουμένως, που έχει να κάνει με την αύξηση της πίεσης που συμβαίνει σε έτσι γεγονότα. Μια οξία αύξηση της πίεσης σε έναν άτομο λόγω χάρη με καρδιακή ανεπάρκεια μπορεί εύκολα να τον αποδιοργανώσει και να προκαλέσει πνευμονικό είδημα λόγω χάρη. Ή η εμφάνιση αριθμιών. Το ξέρουμε, το βλέπουμε ότι άτομα τα οποία μπορεί να έχουν και απλές αριθμίες όταν βρίσκονται σε τέτοιου είδους καταστάσεις, αυτές φουντώνουν. Ή ακόμα και κάποια πιο εξειδικευμένα, πιο έτσι χαρακτηριστικά παραδείγματα, όπως το σύνδρομο της ραγισμένης καρδιάς, το οποίο είναι ένας χαρακτηριστικός τύπος μυοκαρδιοπάθειας που εμφανίζεται σε περιπτώσεις έκθεσης του ατόμου σε έναν έντονο ψυχοσυναισθηματικό γεγονός. Μπορεί να είναι και θετικό, έχουν περιγραφεί και σε θετικά γεγονότα. Σε θετικά συναισθήματα. Μάλιστα, συναισθήματα, ναι. Αλλά κυρίως σε αρνητικές καταστάσεις, θάνατος προσφύγους προσώπου, λόγου χάρη. Δώσ' μας έτσι λίγο παραπάνω παράδειγμα σχετικά με το σύνδρομο της ραγισμένης καρδιάς. Τι είναι αυτό το σύνδρομο? Βασικά είναι η τρέχουσα θεωρία, γιατί είναι σε επίπεδο θεωρίας περισσότερων ο παθογενετικός μηχανισμός, έχει να κάνει με την επίδραση πάνω στην καρδία των κατεχολαμινών. Οι κατεχολαμίνες είναι οι λεγόμενες ορμόνες του στρες. Η αδρεναλίνη και η νοradrenalίνη, οι οποίες σε τέτοιες καταστάσεις απελευθερώνονται σε μεγάλες ποσότητες από τον οργανισμό και οι οποίες επιδρούν πάνω στο μυοκάρδιο, πάνω στην καρδία και προκαλούν συγκεκριμένα χαρακτηριστικό πρότυπο διαταραχής της λειτουργίας της. Η εικόνα είναι χαρακτηριστική στο υπερηχογράφημα καρδίας. Τα άτομα έχουν κλινική εικόνα που μοιάζει με έμφραγμα του μυοκαρδίου. Το θετικό της υπόθεσης είναι ότι στον Broken Heart Syndrome, ότι στη συντριπτικότητα την πλειοψηφία των περιπτώσεων, γύρω στο 95%, υποχωρεί πλήρως και η καρδιακή λειτουργία αποκαθίσταται στο φυσιολογικό. Ποια είναι τα συμπτώματα? Τα συμπτώματα είναι τα τυπικά συμπτώματα του εφράγματος του μυοκαρδίου ουσιαστικά. Δηλαδή είναι το κύριο σύμπτωμα, είναι ο προκάρδιος πόνος, η προκάρδια δυσφορία. Δηλαδή να νιώθουμε πόνο στην καρδούλα μας. Ναι, βάρος στην καρδούλα. Βάρος, ναι. Το οποίο χαρακτηριστικά, επειδή ξέρεις, πολλοί κόσμος παραπονιέται για συμπτώματα που έχουν να κάνουν με πόνο στην καρδία, στο στήθος. Ο χαρακτηριστικός πόνος του καρδιακού συμβάματος είναι βάρος, είναι μεγάλης έκτασης, δηλαδή πιάνει μεγάλη έκταση του όλον το θώρακα μας. Ναι. Και συχνά έχει αντανακλάσεις στο λαιμό, στα χέρια, στην πλάτη και συνοδεύεται από εφίδρωση. Τούτος είναι ο χαρακτηριστικός πόνος του εφράγματος. Εντάξει, πάντα υπάρχουν και άτυπες εμφανίσεις, ένας διαβητικός συχνά είναι έτσι τυπικό πόνο, αλλά τούτο είναι το τυπικό. Έτσι. Και όπως είπα και πριν, το θετικό αυτής της έχει χαρακτηριστική εικόνα στο καρδιογράφημα, δεν προδιακρίνεις από το έμφραγμα. Είναι η ίδια εικόνα του. Πρέπει να γίνει καθηριασμός και υπερηχογράφημα καρδίας που βάλουν τη διάγνωση. Πιο συχνό σε γυναίκες αυτό. Οπότε τούτα είναι
τώρα μιλήσαμε ουσιαστικά για οξέα γεγονότα. Για γεγονότα τα οποία προκαλούν. Έμφραγμα. Ναι, προκαλούν μια οξία διαταραχή πάνω στο καρδιαγγειακό σύστημα. Υπάρχουν οι επιδράσεις, οι διάφορες αρνητικές ψυχικές επιδράσεις μπορεί να επηρεάσουν το καρδιαγγειακό σύστημα και σε χρόνια βάση. Έτσι. Δηλαδή τον που λέει ο κόσμος ότι έπαθε με την καρδία του γιατί έχει άγχος. Ναι, και τούτο μπορεί να εμφανιστεί. Αν και η αλήθεια είναι ότι το άγχος από μόνον του, ένα αγχώδης λένε, ας πούμε, και γι' αυτό έπαθε με την καρδιά του, που μόνον του το άγχος θεωρείται σαν ανεξάρτητος παράγοντας για να προκαλέσει καρδιακά συμβάματα. Αλλά συνήθως είναι αυτό που λέμε εξαρτημένος παράγοντας. Δηλαδή, έναν άτομο που είναι υπερβολικά αγχώδες δεν είναι πιο πιθανό να καπνίζει. Ναι. Συνδυάζουμε τα συμπεριφορικά. Ναι. Ή έναν άτομο που είναι αγχώδης δεν είναι πιο πιθανό να μην ελέγχει καλά τη διατροφή του, να παχαίνει, να κάνει διαβήτη, χολυστερίνη. Επομένως, είναι εξαρτημένος παράγοντας κυρίως και μέσω αυτού επιτείνονται κάποιοι γνωστοί ανεξάρτητοι παράγοντες κινδύνου, όπως είπαμε προηγουμένως το κάπνισμα, η χολυστερίνη, ο διαβήτης, η ψηλή πίεση και προκαλούν τα καρδιαγγειακά συμβάματα. Στην Κύπρο έχουμε ψηλό ποσοστό καπνιστές, έχουμε πολλά ψηλό ποσοστό παχυσαρκίας. Οπότε πώς το βλέπουμε το θέμα με την καρδία μας σε γενικό πλαίσιο όσο αφορά την Κύπρο? Ναι, είναι αλήθεια ότι κοιτάξτε, η Κύπρος δεν είναι από τις χώρες της Ευρώπης οι οποίες είναι η πολύ ψηλού κινδύνου για καρδιαγγειακά συμβάματα, αλλά ούτε και χαμηλού κινδύνου. Είμαστε κάπου στο μέσο. Ναι. Η καπνιστική συνήθεια είναι από τις σχετικά πιο ψηλές στην Ευρώπη, στην Κύπρο, όπως και σχετικά τα ποσοστά παχυσαρκίας. Και ναι, βλέπουμε ότι άτομα τα οποία έχουν αυτές τις κακές συνήθειες είναι πολύ πιο πιθανό να εμφανίσουν τέτοιους συμβάματα και πάντα στην αξιολόγηση ενός ατόμου με ύποπτα συμπτώματα που μπορεί να σχετίζονται με την καρδία, λαμβάνουμε υπόψη τους παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή είναι πιο δύσκολο έναν άτομο με συμπτώματα που μοιάζουν να προέρχονται από την καρδία να είναι όντως καρδία, εάν το άτομο τούτον είναι λεπτόσωμο, δεν καπνίζει, δεν έχει ιστορικό στην οικογένεια, δεν είναι διαβητικός, δεν έχει χολυστερίνη. Είναι πιο σπάνιο να του συμβεί. Μιλώ για τη Στεφανία νόσων, έτσι. Που να θέλουμε να μας εξηγήσεις τι είναι ακριβώς. Οπότε ναι, βεβαίως. Οπότε πάντα τα λαμβάνουμε υπόψη. Και είναι αλήθεια ότι ένα μεγάλο ποσοστό, αρκετά από τα συμπτώματα τα οποία αφορούν την καρδία, μπορεί να ουσιαστικά να αποτελούν συμπτώματα διαταραχής πανικού, οξέως άγχους. Και νομίζω κάπου δαμέ είναι το που πρέπει να μπλέκονται μεταξύ τους οι διάφοροι επαγγελματίες υγείας, να ξέρει ο καθένας πώς θα αξιολογήσει κάποια συμπτώματα του ασθενούς. Φανταζόμαι και σε σένα αρκετός κόσμος μπορεί να σου αναφέρει τέτοιου είδους συμπτώματα. Και γι' αυτό χρειάζεται να υπάρχει και η εξήγηση από τον κάθε ειδικό που βλέπει τον ασθενή, αλλά και η συνεργασία μεταξύ των γιατρών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την υγεία του ασθενή. Είναι αλήθεια ότι μιλώ για τον εαυτό μου τουλάχιστον, φαντάζομαι όμως τούτον ισχύει. Πολλοί από τους κλινικούς γιατρούς έδιουν σημασία σε τα συμπτώματα. Επικεντρωνόμαστε κυρίως στο οργανικό κομμάτι. Και όχι στο ψυχολογικό. Ναι. Συνήθως όμως έτσι πάμε. Θέλουμε να αποκλείσουμε το οργανικό. Σαφέστατα. Για να γυρίσουμε στο ψυχολογικό. Σαφέστατα το οργανικό είναι πολύ πιο επικίνδυνο. Αλλά ένας ασθενής δεν θα είναι αρκετό να του πούμε
ξέρεις, είναι κάτι οργανικό, εάν ο ίδιος συνεχίζει να ταλαιπωρείται. Πρέπει να δούμε και το καλό του ανθρώπου. Οπότε νομίζω πρέπει να είμαστε έτοιμοι να παραπέμψουμε τον ασθενή μας, εάν εμείς αποκλείσουμε κάτι το σοβαρό, το οργανικό, το επικίνδυνο, στον κατάλληλο επαγγελματία, ώστε να μπορέσει να το βοηθήσει. Έχει ασθενείς που ταλαιπωρούνται για χρόνια με τέτοιου είδους συμπτώματα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να ενημερώνετε. Ότι μπορεί να πάσει σε κάποιον κλινικό ψυχολόγο, σε κάποιο ψυχίατρο, να δουν περαιτέρω τα συμπτώματα. Και νομίζω το ίδιο και από τη δική σας την πλευρά. Κάποιος ασθενής ο οποίος έχει κάποια συμπτώματα τα οποία έρχεται ουσιαστικά για θεραπεία, για να ζητήσει βοήθεια, τα οποία του ιδίου του ασθενούς του μοιάζουν ότι είναι από άγχος. Λόγου χάρη από άγχος, ναι. Εν καλά να υπάρχει έτσι μια ενημέρωση και σε εσάς τέλος πάντων, στους ψυχολόγους, στους ψυχιάτρους, πότε να πει ο επαγγελματίας υγείας, ενδεχομένως ξέρεις αυτά τα συμπτώματα να είναι κάτι οργανικό. Επιβάλλεται να το κάνουμε τούτο. Επιβάλλεται να στείλουμε σε άλλη ειδικότητα, π.χ. στους καρδιολόγους, για να γίνει μια εκτενέστερη διάγνωση. Βέβαια, είναι κάτι όμως που αποτελεί που χρειάζεται προσοχή, γιατί τώρα να στείλεις έναν άνθρωπο χωρίς λόγο σε έναν καρδιολόγο κάπου που στον τρόπο που προκαλέσει περισσότερο άγχος. Και ταλαιπωρεί στον άδικα. Ναι, και περισσότερο άγχος. Οπότε δύσκολες καταστάσεις τούτες. Θα ήθελα να μας πει συγκεκριμένα τι έτσι που πρέπει να δούμε για να παραπέμψουμε. Σωστό τούτο, ναι. Βασικά, ξέρεις, πάντα υπάρχουν και άτυπες παρουσιάσεις. Υπάρχουν άτυπα συμπτώματα. Πάντα πρέπει να λαμβάνεις υπόψη σου, μιλώντας για τη στεφανία νόσο. Στεφανία νόσος είναι η νόσος των αρτηριών της καρδιάς ουσιαστικά. Ένα άτομο που έχει συμπτώματα που θυμίζουν καρδιαγγειακών, εάν έχει παράγοντες κινδύνου, τους που σου ανέφερα προηγουμένως, ένας διαβητικός με συμπτώματα είναι πολύ πιο επικίνδυνος να έχει όντως κάτι οργανικό. Επομένως πρέπει να ξέρεις το ιστορικό, αν είναι διαβητικός, αν καπνίζει, αν είναι υπερτασικός, αν υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια, αν έχει ψηλές χολυστερίνες, τούτα τα 5 είναι τα πιο σημαντικά. Που για μένα εκεί εξαρτάται και από το είδος των συμπτωμάτων. Ένα άτομο σου πει ότι έχει συμπτώματα εδώ και 25 χρόνια, είναι δύσκολο να είναι καρδιαγγειακό και να μην εκδηλώθηκε με κάτι πιο σοβαρό ή να μην το έχει ήδη κοιτάξει. Άρα και ο χρόνος εμφάνισης των συμπτωμάτων παίζει κάποιο ρόλο. Και που για μένα εκεί υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα συμπτώματα τα οποία χτυπούν το καμπανάκι πολύ πιο έντονα, όπως παραδείγματος χάρη αυτόν το είδος του τυπικού πόνου που σου ανέφερα προηγουμένως, ή τα λιποθυμικά επεισόδια, ειδικά χωρίς να προηγηθεί κάποιον πρόδρομο σύμπτωμα, ή οι έντονες ταχυκαρδίες που το άτομο ταυτόχρονα μετρά πολύ ψηλούς παλμούς, έχει κάποια καμπανάκια τα οποία σε ανησυχούν περισσότερο. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι, θα ωφελέσεις τον άνθρωπο εάν τον παραπέμψεις εκεί που πρέπει να τον παραπέμψεις. Αυτά για τη δική σας την αξιολόγηση. Την αξιολόγηση. Ναι, τη βοήθεια μας να αξιολογήσουμε πιο σωστά. Ως προς το οργανικό πρόβλημα, να τον μπορέσουμε να το ανιχνεύσουμε. Πολλά σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι παρασώση στη ζωή κάποιου. Βέβαια. Πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να πάμε στη στεφανία νόσο. Πες μας λίγο σχετικά με τούτο. Η στεφανία νόσος είναι η πιο συχνή καρδιοπάθεια και είναι η πιο συχνή, ας μην πούμε μόνο για τη στεφανία νόσο, γενικά για την αγκιακή νόσο, επειδή οι στεφανίες είναι οι αρτηρίες της καρδίας. Η αγκιακή νόσος, η νόσος των αρτηριών γενικά που μπορεί να αφορά τις καροτίδες του εγκεφάλου, τα αγκία, τα περιφερικά αγκία, είναι η πιο συχνή αιτία θανάτου στον δυτικό κόσμο. Με μεγάλη διαφορά από την επόμενη αιτία, που είναι τα ατυχήματα, η καρκίνη κλπ. Και τι είναι ουσιαστικά η στεφανία νόσος και γενικά η αγκιακή νόσος? Είναι η βλάβη μέσα στις αρτηρίες υπό την επίδραση κάποιων παραγόντων, η οποία βλάβη
σιγά σιγά μεγαλώνει και μπορεί να κλείσει την αρτήρια είτε προοδευτικά. Αν είναι προοδευτικά, αυτό είναι καλό υπό μια άποψη, θα το ανιχνεύσουμε, είτε απότομα καμιά φορά, προκαλώντας φράγματα, εγκεφαλικά, περιφερική αρτηριοπάθεια κτλ. Και τούτο που την προκαλεί, εν τούτοι παράγοντες, οι 5 σημαντικοί παράγοντες που σου ανέφερα προηγουμένως, και έρχεται και η ψυχοσύνθεση, το άγχος, σαν εξαρτημένος παράγοντας, να συμβάλλει επίσης στην εμφάνισή τους. Και χαρακτηριστικά στη Στεφανιανούς, που εμφανίζεται σε άτομα όχι απαραίτητα μεγάλης ηλικίας, από τη μέση ηλικία και μετά. Δηλαδή 30 και πάνω. Συνήθως ναι, έχουμε δει και μικρότερους, έχουν κάποιες κληρονομικές, χολυστερίνες κλπ. Αλλά συνήθως ναι, ή και πιο πάνω. Συνήθως, έτσι. Υπάρχουν φυσικά και πάρα πολλές καρδιοπάθειες, όπως οι μυοκαρδιοπάθειες, που εμφανίζονται σε πιο μικρές ηλικίες, σε πολύ πιο μικρές ηλικίες. Λόγω κληρονομικότητας. Ναι, οι περισσότερες, όχι όλες όμως, μυοκαρδιοπάθειες ή οι λεγόμενες καναλοπάθειες που έχουν να κάνουν με αρρυθμίες, έχουν κληρονομική βάση, χωρίς πάντα να μπορείς να την εντοπίσεις σε όλα τα μέρη της οικογένειας με κάποιο συγκεκριμένο πρότυπο. Όχι δηλαδή να έχει ο πατέρας, θα έχει και το τέκνο και θα πάει ούτω καθεξής. Πολλές φορές υπάρχει κληρονομικότητα, υπάρχει ο λεγόμενος γονότυπος, δηλαδή έχει το γονίδιο, αλλά δεν υπάρχει ο φαινότυπος, δεν εκδηλώνεται η νόσος. Πώς μπορούμε να το εντοπίσουμε αυτό? Για πρόληψη. Για πρόληψη, καταρχάς σε έναν άτομο το οποίο μέσα στην οικογένεια του υπάρχει τέτοιου είδους μυοκαρδιοπάθεια, θα πρέπει να ελεγχθούν κλινικά σε πρώτη φάση και τα υπόλοιπα μέρη της οικογένειας. Συνήθως πάμε με πρώτου βαθμού συγγενείς, σε κάποιες μυοκαρδιοπάθειες, σε κάποιες καναλοπάθειες μπορεί να επεκτείνει στο γενεολογικό δέντρο. Άρα κλινικά πρώτα και παρακλινικά με το καρδιογράφημα μας, το υπερηχογράφημα της καρδίας, το MRI της καρδίας που έχουμε τώρα. Και που για μένα εκεί πλέον υπάρχει και γενετικός έλεγχος, όπου με τη λήψη δείγματος είτε αίματος είτε άλλου είδους υλικού μπορεί να ανιχνευθεί εάν το συγκεκριμένο άτομο, η συγκεκριμένη οικογένεια έχει κάποια γονίδια. Κάποια προδιάθεση ίσως. Κάποια γονίδια συγκεκριμένα, τα οποία έχουν ενοχοποιηθεί ότι αυτά τα γονίδια προκαλούν αυτήν τη μυοκαρδιοπάθεια. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα πλέον και είναι πολύ σημαντική να ξέρεις, όχι απαραίτητα πάντα να γίνει κάτι, να κάνεις κάποια θεραπευτική παρέμβαση στο άτομο, απλά για να ξέρεις πώς θα τα παρακολουθήσεις. Αυτή είναι η εξάρτηση μπορεί να τη ζητήσει ο ασθενής από τον γιατρό του, προληπτικά? Όχι. Δεν υπάρχει ένδειξη να κάνει ο γενικός πληθυσμός. Μιλούμε για προγράμματα screening τώρα, όπως μου το λέεις. Δεν υπάρχει ένδειξη να πάει όλος ο γενικός πληθυσμός να κάνει γενετικό έλεγχο για μυοκαρδιοπάθειες. Άρα είναι οικονομικά σύμφορον και πάντα στην υγεία, δυστυχώς, όπως σε όλα, λαμβάνονται υπόψη και οι οικονομικοί παράγοντες. Εννοείται. Γιατί οι πόροι για οτιδήποτε είναι επιπερασμένοι, συγκεκριμένοι. Έτσι. Άρα θα πάνε για τέτοιου είδους έλεγχο οι οικογένειες οι οποίες έχουν ήδη διαγνωστεί μέσα στην οικογένεια κάποιες συγκεκριμένες καταστάσεις. Άρα θα οδηγήσει ο γιατρός την οικογένεια για αυτόν τον έλεγχο. Σαφέστατα. Αφού έχει κάνει την κλινική του αξιολόγηση. Σαφέστατα, ναι. Και εδώ που έρχεται η σωστή κρίση, πότε θα κάνεις τι. Ξέρεις, πάντα στην ιατρική, ευτυχώς κατά κάποιον τρόπο, υπάρχουν τα guidelines πλέον. Τα οποία βγαίνουν από τις διάφορες επιστημονικές εταιρείες, σε καθοδηγούν τον κλινικό γιατρό πώς θα χειριστεί το κάθε περιστατικό. Από μια άποψη αυτόν είναι πολλά καλό. Από μια άλλη άποψη πάντα πρέπει να υπάρχει και η προσωπική κρίση του γιατρού. Ναι. Δεν θα ξεφύγεις να εφαρμόσεις θεραπεία, εννοείται, που είναι εκτός κατευθυντήριων οδηγιών, αλλά για να κάνεις κάποιες διαγνωστικές εξετάσεις που ενδεχομένως να είναι περισσότερες από ό,τι
λένε κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες, εάν η κρίση σου, εάν η γνώμη σου, εάν η διαίσθηση σου, θέλεις να το πούμε έτσι, λέει ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ, θέλω να δω και κάτι παραπάνω, θα πρέπει και μπορείς να το κάνεις το πράγμα. Πολλά σημαντικό. Πολλά σημαντικό. Φυσικά η μέρα ξεφεύγει σε μεγάλο βαθμό, γιατί να γίνεται με τον όποιον να είναι. Γιατί στη συνέχεια εντός που λέμε ότι γίνεται κατάχρηση, γίνονται υπερβολικές εξετάσεις. Γι' αυτό είναι στην κρίση μας. Σαφέστατα. Και εδώ που έρχεται και η δική σας η κρίση, όπως σου είπα προηγουμένως, που την πλευρά του κλινικού ψυχολόγου, ώστε έτσι να αξιολογήσει σωστά ποια συμπτώματα είναι πιο επικίνδυνα, είναι πιο ανησυχητικά και να πρέπει να παραπέμψει τον ασθενή του, τον άνθρωπο που βλέπει, σε κάτι διαφορετικό, σε μια ειδικότητα αναλόγως των συμπτωμάτων. Τι είναι αυτό, θέλω να κλείσουμε με το κομμάτι, τι είναι αυτό που θα συμβούλευε στο κοινό μας που μας παρακολουθεί όσον αφορά την καρδούλα του. Τι είναι το κοινό που βλέπεις στο γραφείο σου και θα ήθελες έτσι να μοιραστείς με τον κόσμο. Είτε προληπτικά, είτε πληροφοριακά. Το πιο σημαντικό νομίζω είναι, αν ήταν να πω κάτι, είναι να μην αγνοούν κάποια συμπτώματα. Να μην τα αγνοούν. Γιατί πολλές φορές έχει τύχει κάποια συμπτώματα να μην ληφθούν τόσο σοβαρά υπόψη όσο θα έπρεπε και να έχουμε κάποιες άσχημες εκβάσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αγνοούν τα συμπτώματα και να απευθύνονται έγκαιρα στο γιατρό τους. Πολλά βασικό. Ναι, τούτο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χωρίς να φοβόμαστε. Ναι, σαφώς, χωρίς να φοβόμαστε. Είμαστε κοντά στους ασθενείς, ό,τι χρειαστεί είμαστε κοντά τους, οπότε να μην αγνοούν κάποια συμπτώματα. Πάρα πολύ ωραία. Άρα ακούσατε όλα αυτά που έχουμε μοιραστεί. Σχολιάστε μας τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι άλλο θα θέλατε να ακούσετε από τον γιατρό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ, Λίζα. Εγώ ευχαριστώ. Πολύ ωραία συζήτηση. Και μάλλον θα σε ξαναφέρουμε, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το κομμάτι της καρδίας. Τώρα είπαμε τα έτσι πολλά, πώς να το πω, περιληπτικά. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Έχει πάρα πολλά θέματα. Έχει πράγματα τα οποία δεν αγγίξαμε καθόλου. Αν θέλεις λόγω χάρη να το κάνω έτσι και σαν spoiler για πιο μετά. Φυσικά. Για το κομμάτι της κατάθλιψης, δεν είπαμε κάτι ακόμα. Που είναι σημαντικό. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο έχουν πάρα πολύ καρδιαγγειακοί ασθενείς και το οποίο επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό την πρόγνωση των ατόμων. Και έχει και μεγάλο πληθυσμό. Ναι, ακριβώς. Που ανήκω σε αυτό. Οπότε θα κάνουμε ακόμα ένα επεισόδιο με αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έγινε. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Επίσης. Προσαρμόζουμε, αλλάζω. Κακές συνήθειες υποτάσσω. Καλές συνήθειες θαυμάζω. Προσαρμόζουμε, αλλάζω.